Σήμερα θα παίξουμε. Καλησπέρα σε όλα τα χάντι αστέρια αυτού του καναλιού. Θα κάνουμε κάτι διαφορετικό σήμερα. Δεν θα πάρουμε βελονάκι στα χέρια μας, δεν θα πάρουμε βελόνες, δεν θα κάνουμε μακραμέ. Θα κάνουμε μία εύκολη τεχνική που μπορούν να ξεκινήσουν τα αγόρια σας, τα κορίτσια σας, τα παιδιά σας, εσείς και ειδικά αν δεν πλέκετε. Μα και να πλέκετε, θα χαλαρώσετε με αυτή την τεχνική. Συζητάμε για την τεχνική Loom. Ακουστά την έχουμε. Αυτή η όμορφη, κυκλική, αλλά υπάρχουν και σε παραλληλόγραμμο κομμάτι, όπως είναι αυτό εδώ, και μπορούμε να φτιάξουμε ένα σωρό πλεχτά πολύ εύκολα. Όπλο μας θα είναι αυτή εδώ η ειδική βελόνα που χρειάζεται για την τεχνική Loom. Τι θα φτιάξουμε σε αυτό το βίντεο? Θα φτιάξουμε ένα όμορφο σκουφάκι που έχει γίνει με αυτό εδώ τον κρίκο, το large μέγεθος. Αυτό λοιπόν είναι ένα γυναικείο σκουφάκι, όμορφο, ωραίο, και πιστέψτε με, αν χαλαρώσετε και ξεκινήσετε, σε ένα απόγευμα έχεις τελειώσει ένα σκουφί. Πάμε να δούμε όμως τι γίνεται. Η Loom είναι μια τεχνική που υπάρχουν πάρα πολλά βίντεο. Υπάρχουν πάρα πολλές τεχνικές. Υπάρχουν πάρα πολλές πλέξεις που μπορούμε να κάνουμε. Αρκεί να ξεκινήσουμε μαζί της και θα δείτε πόσο ωραίο αποτέλεσμα μπορεί να βγει. Αντιλαμβάνεστε ότι σήμερα θα παίξουμε μαζί και εγώ καινούρια είμαι στο Loom και έχω ενθουσιαστεί πάρα πολύ και θα δούμε δύο πλέξεις. Το λάστιχο και την πλέξη εδώ που βλέπετε που είναι η wrap, δηλαδή η κανονική, η καλή όπως λέμε, με τις βελόνες. Βασικά στο Loom αυτό που βγαίνει το αποτέλεσμα είναι σαν να πλέκουμε βελόνες. Έχει αυτό το εφέ. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται. Το σετ αυτή τη στιγμή που μπορείτε να πάρετε έχει μέσα 4 δαχτυλίδια. Ο λόγος που έχει και τα 4 είναι γιατί ανάλογα το project, αλλά πολλές φορές και ανάλογα το νήμα, το πάχος παίζει ρόλο εδώ πέρα, δεν ξέρουμε ποιο δαχτυλίδι θα χρειαστούμε. Πάμε όμως να τα δούμε και να σας εξηγήσω τα μεγέθη σε αυτό το σετ που μπορείτε να αγοράσετε. Το μικρό αυτό που βλέπετε είναι για βρεφικά σκουφάκια και για αμιγκουρούμι, μέχρι εδώ. Οι τρυπούλες του είναι 24 καρφάκια, στα ονομάσουμε, οι βάσεις. Αυτά λέγονται καρφάκια, βάσεις, όπως εσάς σας αρέσει. Είναι λοιπόν το small, είναι το medium που κάνουμε παιδικά σκουφάκια, εφόσον εστιάζουμε στο σκουφάκι. Φυσικά μπορείς να κάνεις ένα σωρό άλλα project και έχει 31 καρφάκια βάσεις. Είναι το large, αυτό εδώ το ωραίο το πορτοκαλί, που έχει 36 καρφάκια και είναι για τα γυναικεία σκουφάκια στην ουσία, και έχουμε και το μεγάλο που είναι με 41 καρφάκια και είναι για να κάνουμε πιο χαχούλικα γυναικεία σκουφάκια, είναι για να κάνουμε αντρικά εφόσον πλέκουμε κύκλικα και ένα σωρό άλλα project. Το μόνο που μπορώ να σας πω είναι ότι φανταστείτε μπορεί να ξεκινήσετε ακόμα και σάλι σε αυτό εδώ το κυκλικό. Δεν θέλω να σας μπερδέψω όμως σε αυτό το βίντεο, εγώ θα εστιάσω στο σκουφάκι και μόνο στο σκουφάκι Loom, ώστε να ξεκινήσουμε μαζί βήμα-βήμα να μαθαίνουμε αυτή την όμορφη τεχνική. Όλο λοιπόν το βίντεο και τις οδηγίες που θα σας δώσω έχουν να κάνουν με αυτό το μέγεθος. Και πάνω σε αυτό θα σας δώσω και τις οδηγίες πώς μετράμε τα νήματα και μετά θα ξεκινήσουμε να πλέκουμε. Βασικά, το πιο βασικό κομμάτι για το Loom είναι το νήμα. Το νήμα λοιπόν πρέπει να είναι λίγο από αυτά τα ωραία, τα αφράτα, τα χοντρούλικα όπως λέμε. Κανονικά πρέπει να ξέρουμε τα μιμί του νήματος. Αλλά γιατί πολλές εταιρείες, ελληνικές, ευρωπαϊκές συνήθως, δεν γράφουν τα μιμί, γράφουν το βελονάκι, τις βελόνες που θα χρειαστείς. Έχουμε ένα μικρό κολπάκι, θα πάρω π.χ. εδώ το δικό μου, αυτό που θα ανοίξω μετά, δεν πειράζει. Θα βγάλω λίγο την άκρη. Εγώ εδώ θα πλέξω με το MOA. Και θα σας πω μετά και ποια νήματα κάνουν τις Hadbrand που μπορείτε να κάνετε Loom. Λοιπόν, μία τεχνική είναι λοιπόν να πιάσεις το νήμα που αποφασίζεις ότι θέλεις να κάνεις Loom, να το διπλώσεις στα δύο, εδώ χαλαρά, να το βάλεις ανάμεσα σε δύο καρφάκια αυτές τις βάσεις και να δεις ότι είναι εντάξει. Το ιδανικότερο νήμα είναι αυτό που δεν αφήνει κενό. Εδώ αν το δείτε είναι και λίγο ελάχιστα χαλαρό. Ελάχιστα, μην φανταστείτε. Άρα διπλό το νήμα και έτσι είναι μια χαρά. Το συγκεκριμένο νήμα ας πούμε, γιατί οι διαστάσεις είναι διαφορετικές στο μικρό, εδώ είναι ακριβώς, το βλέπετε. Άρα είναι ένας πρώτος μπούσουλας, να το πούμε έτσι για μια αρχάρια, να δείτε το μήνυμα που θα ξεκινήσει, θα βγει και θα είναι ωραίο για να κάνει το κασκόλ της ή το σκουφάκι της.
Τι σημαίνει αυτό τώρα? Αν το νήμα είναι πολύ πιο λεπτό από το loom που χρειάζεται, το σκουφάκι απλά θα βγει πιο στενό. Στην ουσία στα loom δεν μπορούμε να μετρήσουμε την περίμετρο ακριβώς από ένα σκουφάκι. Μετράμε στο περίπου. Μπορούμε όμως να μετρήσουμε το ύψος. Άρα το πάχος του νήματος είναι αυτό που θα μας κάνει να βγει το σκουφάκι μας πιο χαχούλικο ή πιο στενό από αυτό που περιμένουμε από την περίμετρό μας. Π.χ. προσωπικά ένα σκουφί για το δικό μου κεφάλι και έτσι όπως μου αρέσει εμένα να το φοράω, θα έπαιρνα το πολύ μεγάλο μέγεθος. Αυτό που ονομάζουμε αντρικό. Γιατί και θα μαζέψει λίγο, δεύτερον μου αρέσει να μην στενεύει στο κεφάλι και τα κάνω και λίγο πιο μακριά για μένα. Δεν είναι όμως για όλα τα κεφάλια αυτό, οι περισσότερες γυναίκες είμαστε εδώ, είναι για έφηβες και γυναίκες. Ένα άλλο νήμα φυσικά που κάνει για loom, φανταστικά, είναι το σόχο της Hadimbrand. Αλλά ήθελα σήμερα να σας δείξω το MOA, έτσι για να αλλάξουμε και λίγο νήμα. Αυτά τα δύο νήματα είναι ιδανικά. Ένα άλλο νήμα που κάνει για loom είναι το βελούδο που έχουμε. Από πάχος και αφρατοσύνη, ας την ονομάσουμε, είναι ιδανικά για αυτή την τεχνική. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε πώς ξεκινάμε και να δούμε τις δύο πλέξεις. Εσείς θα αποφασίσετε μόνο αν θα το κάνετε για παιδάκι, αν θα το κάνετε για έφηβη, για κορίτσι, για αγόρι, για άντρα μεγάλο, ό,τι θέλετε εσείς. Αυτό είναι να αποφασίσετε. Πώς θα το αποφασίσετε αυτό? Διαλέγοντας το δαχτυλίδι σας. Αυτό μόνο. Πάμε λοιπόν με το MOA. Αφήνω αυτά στην άκρη, δεν θα τα χρειαστούμε και πάμε να δούμε. Σε κανονικές συνθήκες, το μπλε και το μόβ εδώ σκουφάκι που βλέπετε σε μένα, αυτά τα δύο, έχουν πλεχτεί με το large. Το κομμάτι δηλαδή που έχει 36 καρφάκια, αυτό το γυναικείο. Εδώ έχουμε λοιπόν δύο γυναικεία σκουφάκια με το νήμα MOA. Να το. Και θα δούμε μαζί λοιπόν αναλυτικά την πλέξη λάστιχο και την πλέξη καλή, ας την ονομάσουμε έτσι, ή ράπ αλλιώς, όπως θέλετε το ονομάζουμε. Για λόγους βίντεο και μόνο θα πάρω στο χέρι μου το μικρότερο μέγεθος, γιατί ίδιο είναι η τεχνική, ώστε να μην έχω πολλά γυρίσματα στο loom, δηλαδή πολλά καρφάκια, έτσι να μπορώ να σας δείχνω πιο πολλά βήματα. Εδώ είναι τα γυναικεία δύο σκουφάκια. Εγώ θα πλέξω με αυτό. Και πάμε να δούμε λοιπόν το πιο μικρό μέγεθος. Καταρχήν τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι το σετ φυσικά με τα δαχτυλίδια που το βρίσκεται στο e-shop σε σετ 4. Θα χρειαστούμε δύο νήματα MOA, 1 με 1,5, μπορεί και το 1 να μην σας φτάσει ακριβώς, ανάλογα το μέγεθος που θα κάνετε. Αν πάρετε το μεγάλο υπάρχει περίπτωση να χρειάζεται λίγο ακόμα. Εδώ τα δύο σκουφάκια έχουν βγει με ένα τεμάχιο MOA. Είμαι όμως λίγο επιφυλακτική ότι δεν θα φτάσει για όλες. Οκ. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα που θα κάνετε για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε το λάστιχο και πώς ξεκινάμε το loom. Αυτά τα λαστιχάκια που βλέπετε, καταρχήν μπορείτε να τα βρείτε και στο e-shop και θα σας τα βάλουμε και στο kit, είναι για τις αρχάριες. Για να μπορέσω να ξέρω κάθε πότε έχω να κάνω καλή και κάθε πότε έχω να κάνω ανάποδη στην πλέξη μου, βάζω 1 παρά 1, ένα λαστιχάκι. Τα loom εδώ όπως βλέπετε έχουν μια βάση, την αρχή. Βλέπετε αυτό εδώ, αυτό. Είναι μόνο στην αρχή, εδώ μετράμε την αρχή του. Άρα, εδώ γιατί είναι ζυγός αριθμός, 31 καρφάκια είναι το μικρό, στην αρχή εδώ το πρώτο και το τελευταίο δεν θα έχουν λαστιχάκι. Δεν σας επηρεάζει πολύ αυτό και ας είναι η ίδια η πλέξη στο τέλος, δεν φαίνεται. Που σημαίνει το πρώτο δεν βάζω λαστιχάκι και βάζω στο δεύτερο της αρχής, εδώ. Θα δείτε πόσο χρήσιμα είναι αυτά και μετά θα πίνετε τον καφέ σας και δεν θα χρειάζεται καν να σκέφτεστε που έχετε να κάνετε καλή και που ανάποδη. Σε ένα βάζω λαστιχάκι, σε ένα δεν βάζω, πάω στο επόμενο λοιπόν και βάζω με αυτόν τον τρόπο. Αυτά είναι λαστιχάκια για τα μαλλιά των παιδιών, μην φανταστείτε κάτι ιδιαίτερο. Έχω βάλει λοιπόν λαστιχάκια 1 παρά 1, όπως με βλέπετε εδώ. Και γιατί τυχαίνει το συγκεκριμένο loom να έχει μονό αριθμό, εδώ αρχή και τέλος και αρχή, συγγνώμη, δεν έχει λαστιχάκι και γίνεται η ίδια πλέξη. Στο τελικό αποτέλεσμα όμως δεν φαίνεται. Στο large είναι ζυγός αριθμός, που σημαίνει δεν θα έχετε δύο. Θα έχετε κανονικά 1 παρά 1, ένα με λαστιχάκι, ένα χωρίς. Λοιπόν, MOA νήμα, ένα πολύ αφράτο super wash νήμα που έχει 30% μαλλί και 70% premium acrylic, ό,τι πρέπει για σκουφάκι γυναικείο. Λοιπόν, ανοίγω το νήμα μου
Το πήρα από μέσα για να με διευκολύνει. Εδώ την ειδική βελόνα και πάμε να δούμε πώς ξεκινάμε. Για αρχή ξεκινάμε και κάνουμε ένα θυλάκι όπως κάνουμε π.χ. και στο βελονάκι. Εδώ. Το στερεώνουμε εδώ, σε αυτή την ακρούλα. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε. Θα το κάνω όσο πιο αργά μπορώ. Η πρώτη κίνηση που έχουμε να κάνουμε είναι εδώ. Πίσω και εδώ. Πίσω και εδώ. Πίσω και εδώ. Πάμε λίγο να το δείτε, έτσι ξεκινάμε για να γίνει λάστιχο και να σταθεροποιήσουμε. Θα ξεκινήσουμε πρώτα την πλέξη λάστιχο, δηλαδή ξεκινάμε το σκουφάκι από κάτω, από το κομμάτι που ακουμπάει στο μέτωπό μας. Εδώ την κίνηση, πίσω, εδώ, εδώ. Είναι πάρα πολύ διασκεδαστικό, θέλω να σας πω. Εδώ. Εδώ αυτό. Και έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Συνεχίζουμε τώρα και πάμε πάλι στην αρχή μας, εδώ. Και κάνουμε άλλη μία φορά το ίδιο. Ο λόγος που κάνουμε, μπορείτε αυτά να τα κατεβάσετε, για ώστε να μπει η επόμενη σειρά από πάνω, εδώ, όλα, σιγά σιγά, κατεβαίνουν πάρα πολύ εύκολα. Λοιπόν, έχουμε φτάσει εδώ στο τέλος. Συνεχίζουμε μια δεύτερη σειρά. Πολλοί λένε ότι η δεύτερη σειρά βγαίνει πιο χαλαρό το λάστιχο. Προσωπικά μου βγήκε μια χαρά το λάστιχο. Άρα σας προτείνω αυτά που εγώ δοκίμασα και αυτά που έπλεξα. Τρόποι υπάρχουν πάρα πολλοί. Λοιπόν, εγώ κάνω λοιπόν και μια δεύτερη σειρά ίδια, ώστε το λάστιχό μου να βγει σταθερό, αλλά όχι πολύ σφιχτό. Πάμε λοιπόν να κάνουμε όλη αυτή τη σειρά ξανά το ίδιο. Περνάμε από πάνω, ξανά, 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 εδώ. Λοιπόν, έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο εδώ, έχουμε και το τελευταίο, εδώ. Πάμε να δούμε τι κάνουμε. Από εδώ και πέρα μετά θα ξεκινήσουμε το λάστιχό μας. Οι πρώτες δύο αυτές σειρές θα είναι δύσκολο να τη φτιάξετε την θηλιά μας, αυτό που κάνουμε στο loom, γιατί είναι λίγο πιο σφιχτό το νήμα και το θέλουμε πιο σφιχτό σε αυτές τις δύο πρώτες σειρές. Χρησιμοποιώ πια τη βελόνα μου. Μπαίνω εδώ στην από κάτω σειρά και την περνάω από πάνω. Εδώ. Δεν θα είναι έτσι συνέχεια, η πρώτη σειρά είναι μόνο. Στερεώθηκε το νήμα μου, το βλέπετε, δεν έχω λόγο να το κρατάω πια. Πιάνουμε λοιπόν την κάτω θηλιά και απλά την περνάμε από πάνω. Η πρώτη σειρά γενικά αυτή είναι λίγο πιο σφιχτή γιατί πρέπει να είναι. Βλέπετε, μεγαλώνω και περνάω. Παίρνω την κάτω θηλιά με την ειδική βελόνα και την περνάω από πάνω από το καρφάκι και τη θηλιά τη δεύτερη. Εδώ. Συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο όλο το κύκλο μας, τόσο απλά και όμορφα. Μέχρι να ολοκληρωθεί όλος ο κύκλος.
Ελάτε να τελειώσουμε αυτή τη σειρά. Είμαστε εδώ λοιπόν και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε την πρώτη σειρά για λάστιχο. Το λάστιχο θα πρέπει να γίνει 5 εκατοστά. Σύνολο, το μήκος δηλαδή του πλεχτού μας. Γενικά μπορείτε να φτιάχνετε λίγο το πλεχτό προς τα κάτω, δεν είναι και απαραίτητο όλα μαζί, μπορείτε και την ώρα που πλέκετε. Εγώ τώρα το κάνω για να μπορείτε να το βλέπετε σωστά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι κάνουμε. Τελευταίο πρώτο. Λοιπόν, εδώ γυρνάω και το φέρνω μπροστά. Εδώ είναι η καλή μου λοιπόν. Θα κάνω μία καλή, μία ανάποδη. Εδώ που το έχω φέρει μπροστά, είναι η ανάποδη μου. Μπαίνω εδώ στο θυλάκι που έχω. Τραβάω το νήμα μου. Το βγάζω όλο και περνάω το θυλάκι που μόλις έφτιαξα. Σας το κάνω αργά για να το δείτε. Πάω πίσω λοιπόν και μπροστά και γυρνάω εδώ και το κρατάω με αυτόν τον τρόπο ώστε να είμαι έτοιμη για το ανάποδο. Εδώ είναι η καλή μου. Παίρνω το κάτω και το περνάω. Εδώ έχω να κάνω ανάποδη. Παίρνω το νήμα από εδώ, το καινούριο που είναι σε αναμονή, δημιουργώ ένα θυλάκι, βγάζω το παλιό θυλάκι και περνάω το καινούριο. Πάμε. Περνάω εδώ που είναι καλή, παρατηρήστε κάτι όσο το κάνω. Όπου είναι τα λαστιχάκια, είναι η ανάποδη. Όπου δεν έχω λαστιχάκι, είναι η καλή. Καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη. Με αυτόν τον τρόπο, την ώρα που πλέκω, δεν έχω να υπολογίζω πολλά πράγματα. Εδώ λοιπόν έχω να κάνω καλή. Από μόνο του, δεν έχω βάλει λαστιχάκι. Ποια είναι η καλή μου? Γυρνάω το νήμα μου. Το φέρνω εδώ μπροστά γιατί βολεύει και θα το χρειαστώ μετά εκεί. Φτιάχνω την καλή μου πλέξη και πάω εδώ που έχει το λαστιχάκι να κάνω την ανάποδη. Παίρνω το νήμα που είναι σε αναμονή. Δημιουργώ ένα θυλάκι. Το περνάω, σφίγγω και προχωράω. Εδώ δεν έχω λαστιχάκι, έχω πάλι καλή. Εδώ είμαστε στην ανάποδη. Δείτε πως πιάνω τη βελόνα αυτή την ειδική. Όπου έχω λαστιχάκι λοιπόν είναι η ανάποδη, γι' αυτό σας είπα βάλτε τα λαστιχάκια, γιατί θα ξενιάσετε. Εκεί που θα πίνετε καφεδάκι, απλά θα περνάτε το νήμα. Και να σας πω και κάτι, δώστε το σε ένα παιδάκι σας, θα το κάνει πολύ ωραίο και αυτό. Εδώ. Να το. Δεν έχω λάστιχο, έχω πάλι καλή, εδώ είναι η ανάποδη, εδώ είναι η καλή που θα κάνω. Να σας πω ακόμα ότι το λάστιχο είναι λίγο πιο δύσκολη πλέξη από ό,τι θα κάνουμε μετά μόνο καλή. Το αντιλαμβάνεστε γιατί έχουμε να κάνουμε μια καλή, μια ανάποδη και γενικά πρέπει να σκεφτόμαστε λίγο παραπάνω έστω και με τα λαστιχάκια. Ενώ το υπόλοιπο κομμάτι από το σκουφάκι θα είναι ακόμα πιο εύκολο και πιο χαλαρό στο πλέξιμο με το loom πάντα. Λοιπόν, εδώ... Εδώ λοιπόν στο τέλος, μην ξεχνάτε, δεν έχουμε λαστιχάκια στα δύο, που σημαίνει κάνουμε
και τα δύο καλή. Δεν επηρεάζει πουθενά το πλεκτό μας αν το λουμ που έχετε στα χέρια σας έχει μονό αριθμό. Δεν θα φαίνεται στο τελικό σκουφάκι. Πάμε λοιπόν, τελειώσαμε τη σειρά και ξεκινήσαμε και το πρώτο εδώ καλή. Βλέπετε, γιατί δεν έχει λαστιχάκι. Από εδώ και πέρα δεν μετράμε αν ξεκίνησε, τελείωσε η σειρά κτλ. Προχωράμε για αυτά τα 5 εκατοστά και θα σας δείξω σε λίγο πώς το μετράμε. Προχωράμε δηλαδή εδώ τη σειρά, έχουμε αυτή τη στιγμή λαστιχάκι, κάνουμε την ανάποδη. Εδώ. Εδώ έχουμε καλή. Όπως κρατάω το νήμα μου, το αντιλαμβάνεστε γιατί το βάλα μπροστά, γιατί βολεύει. Κρατήστε το κι εσείς έτσι, κάντε λιγότερες κινήσεις. Το φτιάχνω και όσο προχωράει και αυτή τη σειρά, έχει στερεωθεί το νήμα, μπορεί να βγάλετε και αυτό και να μην το κρατάει, να το αφήσετε από μέσα από το λουμ και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο, καλή ανάποδη, μέχρι να φτάσουμε 5 εκατοστά. Πάμε να δούμε όμως πώς μετράμε αυτά τα 5 εκατοστά λάστιχο. Για να δούμε εδώ, σας έχω ένα έτοιμο. Εδώ. Έχει προχωρήσει, να το δείτε και από εδώ πώς βγαίνει, αυτό πλέκαμε τόση ώρα. Πάμε να δούμε πώς μετράμε για να ξέρουμε το μήκος του πλεκτού μας στο λουμ. Παίρνουμε από αυτό εδώ το σημείο που ξεκινάνε τα καρφάκια και μετράμε από εδώ μέχρι εδώ. Αυτό γράφει 5 εκατοστά. Όταν θα βγει από το λουμ, αυτό ανοίγει, απλώνεται. Φανταστείτε το ότι είναι 6 εκατοστά. Που σημαίνει στα 5 εδώ είμαι καλά. Το λάστιχό μου είναι 6, εδώ έχω 5, αλλά βγάζοντάς το από το λουμ θα φτάσει 6. Τελείωσα λοιπόν με το λάστιχο και ήρθε η ώρα να ξεκινήσω τη ραπ πλέξη ή καλή. Την πλέξη αυτή δηλαδή. Έχουμε τελειώσει το κομμάτι κάτω του λάστιχου και θα ξεκινήσω αυτό. Πάμε να δείτε πόσο ομορφιά είναι να πλέκεις λουμ από εδώ και πέρα. Λοιπόν, είμαστε εδώ, δεν έχουμε να μετράμε τίποτα, όπως σας είπα από εδώ και πέρα. Απλά να ξέρετε πάντοτε εδώ πέρα είναι η αρχή όταν θα φτάσουμε στο τέλος του πλεκτού μας. Είμαστε εδώ και ξεκινάμε. Κάνουμε μόνο καλή. Από πίσω, δείτε πώς το πάω το νήμα. Εδώ, εδώ, εδώ. Φτιάχνω μερικά. Το κρατάω. Τα φτιάχνω ή μπορεί να τα κάνετε όλα και να τα φτιάξετε, δεν έχει καμία σημασία. Απλά θα σας πω ότι όταν τα κάνεις λίγα-λίγα, δεν τεντώνει πολύ το νήμα στο τέλος, δεν τραβάει και δεν σφίγγονται οι θηλιές. Γι' αυτό τις κάνω λίγες-λίγες. Ενώ αν το τελειώσετε όλο τον κύκλο και το περάσετε το νήμα, θα δείτε ότι τα πρώτα και τα τελευταία θα είναι λίγο σφιχτά. Άρα εγώ δεν το προτίμησα. Προτιμώ να τα κάνω λίγα-λίγα έτσι, για να περνάω όμορφα με το λουμ μου. Εδώ, από πίσω, εδώ, εδώ, εδώ. Φτάνουν αυτά. Φαίνεται που έχουμε μείνει, βλέπετε. Ακριβώς. Μ' αρέσει πιο καλά λίγα-λίγα, είναι πιο μαζεμένο το πλεκτό και δεν σφίγγει το νήμα, άρα θα φτιάξω ένα αφράτο σκουφί. Μα δεν έχει πλάκα. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχω φτάσει πάλι στην αρχή, συνεχίζω ακάθεκτη, σαν να μην με νοιάζει
ότι σε λίγο ξημερώνει, σε λίγο είναι μέρα, σε λίγο κάτι γίνεται. Προχωράμε κυκλικά αυτή την όμορφη τεχνική. Κρατάω το νήμα μου, εμένα με βολεύει με αυτόν τον τρόπο. Και συνεχίζω λοιπόν την καλή μου. Αλλιώς wrap θα τη βρείτε στα αγγλικά στην τεχνική loom. Εδώ. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν συνεχίζουμε κυκλικά μέχρι να φτάσουμε το ύψος που θέλουμε εμείς στο σκουφί μας. Αν το σκεφτείτε, το ύψος από το σκουφί είναι το μόνο μετρήσιμο στο loom. Είπαμε, την περίμετρό σας και να τη μετρήσετε θα βγει εδώ στο περίπου. Το νήμα θα κάνει την περίμετρό σας. Φυσικά μπορείτε να ανατρέξετε και στο βίντεό μου που δείχνω σκουφί αναλυτικά πώς θα το κάνετε και τι μετρήσεις κάνουμε με το βελονάκι που μετράμε την περίμετρό μας και όλα αυτά. Αλλά να σας πω ότι εδώ για να δούμε το ύψος μετράμε από την κορυφή του κεφαλιού μας μέχρι εδώ, σε αυτό το σημείο το μήκος, για να δούμε το μήκος που θα γίνει το σκουφί το δικό μας. Και αν το θέλουμε και λίγο πιο μακρύ, το αφήνουμε κι άλλο να μακρύνει. Όταν είναι να βγει αυτό πια από το loom, θα σας το δείξω τώρα έτοιμο, θα είναι πιο μακρύ και πιο φαρδί, ούτως ή άλλως. Πάμε να το δούμε λοιπόν στο έτοιμο. Τελειωμένο, να δούμε πώς βγαίνει από το loom. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι έχουμε κάνει. Να το. Έχουμε φτάσει στο μήκος που χρειάζεται για ένα γυναικείο κεφάλι. Κανονικά, μην ξεχνάμε, έχω πλέξει, το ξαναλέω άλλη μία φορά, εδώ. Το σκουφάκι το έτοιμο είναι σε αυτό. Εντάξει. Το μήκος τώρα που χρειαζόμαστε, σύνολο το σκουφάκι με τον μουα νήμα και γυναικείο στο large δαχτυλίδι, αυτό εδώ, είναι σύνολο το μήκος του 22 εκατοστά. Εδώ, 22 εκατοστά. Φανταστείτε ότι και εδώ είναι το ίδιο, απλά είναι πιο στενό. Μόνο αυτό γιατί είναι μικρότερο το δαχτυλίδι. Και αυτό είναι και το μόνο που μετράμε. Εδώ λοιπόν πώς μετράμε πάλι το πλεκτό μας. Από τη μέσα πλευρά πάλι, δηλαδή θα το γυρίσετε, θα πάρετε πάλι τη μεζούρα σας, να δείτε αν έχετε φτάσει στο τελικό σας μήκος που εσείς χρειάζεστε. Από το σημείο εδώ πάλι που ξεκινάνε τα καρφάκια και μέχρι εδώ, βλέπετε, και έχουμε φτάσει 19-20 εκατοστά. Όταν θα βγει, θα έχω άλλο 1-1,5 πόντο και θα φτάσει 22 εκατοστά το τελικό μήκος. Έτσι το μετράμε γενικά από τη μέσα πλευρά ό,τι έχει να κάνει με το loom. Ξαναβάζω μέσα το πλεκτό μου και πάμε να δούμε τι κάνουμε από εδώ και πέρα για να αφαιρέσουμε το πλεκτό από το loom. Λοιπόν, έχουμε το νήμα μας. Μου μετράτε μία φορά εδώ την περίμετρο χαλαρά και λίγο παραπάνω, εδώ, και κόβουμε το νήμα. Θα το κόψω κάπου εδώ, για να είμαστε σίγουροι. Αν και το νήμα φτάνει. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν αυτήν εδώ την ακρούλα αυτή τη στιγμή. Θα χρησιμοποιήσουμε πια τη βελόνα μπετονιά ή τη βελόνα την πλαστική που έχει μέσα το σετ με τα loom. Εγώ θα πάρω τη βελόνα μπετονιά από συνήθεια και γιατί μ' αρέσει. Εδώ. Θα σας το δείξω με τη βελόνα, μπορείτε να βρείτε και άλλους τρόπους. Μπορεί να αφαιρεθούν και με τη βελόνα την ειδική που πλέκαμε πριν, με το βελονάκι. Έχουμε τελειώσει εδώ. Πάμε στο πρώτο. Περνάμε το νήμα μας με αυτόν τον τρόπο. Πάμε στο επόμενο. Πάμε στο επόμενο. Φτιάχνουμε έτσι μερικά ή και όλα αν θέλουμε και τα περνάμε κάτω, απλά, χαλάρα και τα βγάζουμε τελείως. Προσέχτε πως έχω την κλωστή μου από κάτω και μπαίνω μέσα και πάνω. Παίρνω πάλι και τα ρίχνω κάτω όλα, με αυτόν τον τρόπο έχω δέσει το νήμα μου.
Προσοχή να μην ξεχάσετε κάποιο. Και συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο μέχρι να ολοκληρωθεί όλος ο κύκλος. Πάμε να βγάλουμε και τα τελευταία. Τι ωραίο σκουφάκι θα φτιάξουμε. Να το, απελευθερώθηκε από το loom λοιπόν. Είμαστε εδώ. Πάμε τώρα να δούμε. Πολύ απλά και όμορφα τραβάμε το νήμα μας. Εδώ. Κοιτάτε να έχουν σουρώσει όλα το ίδιο. Θα ξαναχρειαστούμε τη βελόνα. Κακώς την έβγαλα. Κακώς από τον ενθουσιασμό μου έγιναν όλα αυτά. Λοιπόν, σφίγγουμε πολύ ωραία. Αρκετά. Πάμε από μέσα. Όπως σας το είπα, και η πιο αρχάρια μπορεί να φτιάξει σκουφάκι. Στερεώνουμε με αυτόν τον τρόπο εδώ το νήμα μας αρκετές φορές, να μην ανοίξει το σκουφάκι μας. Και γενικά την αρχή του πλεχτού θα τη στερεώσουμε και τώρα εδώ στο τέλος. Πάω λίγο κυκλικά. Από εδώ βλέπω αυτή τη στιγμή τη μέσα πλευρά του πλεχτού. Εννοείται, το γύρισα για να μπω μέσα. Το κόβω λίγο, δεν θα το κόψω τελείως, μπορώ να το διορθώσω μετά. Θα βάλω και το πομπόν. Το γυρνάω πάλι από την καλή του. Εδώ, βλέπετε πόσο μωρό βγήκε στο μικρό. Βλέπετε το ίδιο νήμα, το καταλαβαίνετε, το ίδιο νήμα δείτε. Εδώ αλλάζει λοιπόν πια πώς βγαίνει το κάθε μέγεθος. Το όλο μυστικό βασικά που εγώ αποφάσισα ότι είναι το loom, ότι δεν πρέπει να μετράμε την περίμετρό μας, αλλά να παίρνουμε το σωστό μέγεθος loom, έτσι όπως σας τα είπα, και το σωστό νήμα. Και έτσι θα μας βγει ένα τέλειο σκουφάκι, έτσι όπως μας αρέσει. Αυτά τα δύο και από εκεί και πέρα μπορεί να μάθετε σιγά σιγά ένα σωρό πλέξεις γύρω από το loom. Πάμε λιγάκι και σε αυτό το βίντεο λέω να σας δείξω και το πομπόν πώς γίνεται, γιατί έτσι έχω κέφια και μ' αρέσουνε. Λοιπόν, πάλι μετά εδώ έχω κολλήσει πάρα πολύ, γιατί έχουμε αυτά τα ωραία μηχανήματα, ένα ωραίο γκατζετάκι θα το έλεγα εγώ, που είναι για 4 μεγέθη πομπόν. Αυτή τη στιγμή έχω πάρει ένα μεσαίο, θα σας βγάλω και άλλα δύο να τα δείτε. Εδώ υπάρχει και το μεγάλο, βλέπετε, εδώ. Πάνε ζευγάρι πάλι, όλα τα μεγέθη. Έχουμε το μικρούλι, ένα ακόμα, το μεγάλο και εδώ το μεσαίο. 2 είναι για κάθε πομπόν, χρειαζόμαστε 2 κομμάτια. Αυτά τα 2 κομμάτια λοιπόν τα ενώνουμε, να σας τα ενώσω εδώ γιατί το άλλο είναι έτοιμο, να τα ανοίξω, εδώ. Σε ό,τι βίντεο πιάνω για σκουφάκι, εγώ βάζω και ένα ωραίο τέτοιο. Λοιπόν, από αυτή την πλευρά τα ενώνουμε, βλέπετε εδώ. Απ' έξω τα άσπρα και αρχίζουμε και τυλίγουμε το νήμα μας στις 2 καμπύλες, σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ λοιπόν έχω τυλίξει το νήμα μου αρκετές φορές. Όταν τελειώσω τη μία πλευρά πάω διαγώνια στην άλλη, με αυτόν τον τρόπο. Περνάω μερικές φορές ακόμα. Το κλείνω, βλέπετε είναι αρκετά γεμάτο και μπαμπάτσικο, το κάνω μεγάλο, βλέπετε. Και όπως το κλείνω πιάνω και τις 2 πλευρές. Με την ασφάλειά του από εδώ και την ασφάλειά του από εδώ. Έχει κλείσει λοιπόν και τώρα μένει να το κόψουμε το νήμα όπως το κρατάμε. Είναι πάρα πολύ βολικό παιδιά αυτό, γιατί οι περισσότερες το κάνουμε με κάποιο χαρτόνι ή παίρνουμε το έτοιμο. Θα σας δείξω και το έτοιμο γουνάκι μετά, εσείς αποφασίζετε τι από τα δύο. Αν σας περισσέψει νήμα, είναι μια πάρα πολύ ωραία ιδέα αυτή. Εδώ. Είναι πάρα πολύ εύκολο το συγκεκριμένο, υπάρχουν πάρα πολλά που κυκλοφορούν για να κάνεις πομπόν, αλλά εδώ δεν ξέρω. Είναι τόσο εύκολο, τόσο αφρά τα πομπόν που βγαίνουνε. Και μετά το ψαλιδίζεις και όλα το κάνεις όπως θέλεις. Λοιπόν, το κορδονάκι κόπηκε από μόνο του όπως βλέπετε ή το ψαλιδίζετε εσείς. Και τι κάνουμε τώρα? Κόβω ένα κομμάτι ακόμα. Το περνάω μέσα εδώ, σφιχτά σφιχτά.
Βλέπετε, δεν φεύγουν τα κομμένα που έχω φτιάξει, σφιχτά σφιχτά. Το περνάω 1-2 φορές καλά μέσα, όσο μπορώ πιο σφιχτά. Κάνω και 1-2 φορές τον κόμπο μου. Εκεί. Ας κάνω όλον ένα, να είμαι σίγουρη ότι έβγαλα ωραίο πομπον. Λοιπόν, ανοίγουμε τις ασφάλειες. Εδώ. Και τι κάνουμε τώρα. Ανοίγουν αυτά. Ένα. Εδώ. Το σφίς άλλος, θα το ρετουσάρουμε μετά. Να το. Και έχει βγει ένα πομπον κούκλα. Να ξέρετε, τα πομπον μπορείτε και να τα ψαλιδίσετε από πάνω και να τα κάνετε πιο μικρά αν θέλετε, πιο μεγάλα αν δεν σας αρέσει όπως είναι. Να το. Ένα ωραίο σκουφάκι που φτιάξαμε. Αυτό λοιπόν τώρα, κανονικά με τη βελόνα μπετονιά μας όπως ράβουμε τα πάντα, το περνάμε από εδώ μέσα και το ράβουμε. Και έτσι έχουμε φτιάξει ένα ωραίο σκουφάκι μέσα σε ένα απόγευμα, χωρίς να ξέρουμε βελονάκι, αν δεν ξέρουμε οι βελόνες. Έχει κάνει το εφέ της βελόνας, που πολλές γκρινιάζετε ότι δεν ξέρω να κάνω σκουφάκι με βελόνες και ξέρω μόνο βελονάκι και όλα αυτά. Το Loom λοιπόν είναι μια πολύ ωραία ιδέα για αυτό το σκοπό. Το επόμενο ότι κάθε κοριτσάκι μπορεί να το κάνει ένα ωραίο χόμπι. Δείτε λιγάκι, υπάρχουν και τα γούνινα να ξέρετε πάντα αν δεν θέλετε να φτιάξετε, να σας περίσσεψε το νήμα. Αυτά υπάρχουν πάλι στη Hadimbrand, είναι με ένα θυλάκι εδώ και είναι τέλεια για σκουφάκια για να δείχνουν έτσι και πιο κάπως ρε παιδί μου, κάπως. Λοιπόν, ήταν η τεχνική Loom, αρχικό στάδιο, με ένα ωραίο, όμορφο, έτσι χαροπό σκουφί. Εγώ είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Hadimbrand και θα χαρώ, και όχι μόνο θα χαρώ, εδώ, θα πατήσετε επάνω αυτό το κουδουνάκι και θα τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά πολλά!